να δει τι απόγειναν οι άνθρωποι που τόσο πολύ αγάπησε. Γυρνάει και βρίσκει παντού ερημιά. Ούτε ένα σπίτι όρθιο, ούτε ίχνος από το παλάτι, ούτε άνθρωπος, ούτε ζώο. Μόνο στη μέση του πουθενά ένα σπίτι. Πλησιάζει, χτυπάει την πόρτα και του ανοίγει μεγαλωμένη πια η μεγάλη του αδερφή. Βρε καλώς το Γιαννάκη. Καλώς όρισες. Έλα, παίρνα μέσα να σου φτιάξω εγώ ένα καφέ. Πάρε και αυτή την κιθάρα να παίζεις μέχρι εγώ να επιστρέψω. Μπήκε ο Γιαννάκης. Κάθισε. Και η στρίγκλα του έδωσε την κιθάρα. Και πήγε κάτω να του ψήσει καφέ. Όμως αντί για καφέ, κατέβηκε στο υπόγειο και άρχισε να